Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε σάμιში. Είναι ένα κυπριακό γλυκό έδεσμα που συνήθως φτιάχνεται στην Κύπρο σε πανηγύρια και σε άλλες εκδηλώσεις. Μαζί με τους λοκμάδες φτιάχνουν και σάμιში. Πάει σε ένα πανηγύρι, θα σου δώσει η μυρωδιά από τα σάμιში και τους λοκμάδες. Φίλοι και φίλες, ήρθε η ώρα η καλή να απολαύσουμε τα υπέροχα σάμιში της Ελίζας. Το ξέρω ότι είναι υπέροχα, διότι έκαμε αρκετά πειράματα και τα έχουμε φάει πολλές φορές. Συγεία σας. Ακούστε. Παναγία. Η κρέμα. Αυτά είναι σάμιში. Γύρι στην κρέμα, γύρι στην κρέμα. Είναι τα σάμιში της Ελίζας. Είναι την κρέμα μέσα. Μπορώ να σας πω είναι καλύτερα από αυτά που τρώμε στα πανηγύρια. Ειλικρινά. Η γλύκα του όσο πρέπει, το άρωμα του εξαιρετικό, το φύλλο του απίθανο. Ας τα φτιάξουν οι φίλες μου όπως τα φτιάχνω και εγώ και περιμένω σχόλια. Και την επόμενη μέρα φίλοι μας, όταν θα τα φάτε, δεν θα γίνει λάστιχο Μπράβο. το φύλλο. Θα τρώγεται το σάμιში σας εξαιρετικότατα. Αλλά καλύτερα ζεστό. Καλύτερα τώρα που είναι ελαφρά ζεστό. Όχι ζεστό, ελαφρά. Πολύ ελαφρά. Ακούετε εδώ. Κράτσα. Είναι φύλλον του σάμιში, δεν είναι φύλλον μπουρεκιού. Με προκαλεί αυτό. Αυτό με προκαλεί φίλοι και φίλες. Πάρε κοντά το πιάτο σου. Α, μπράβο. Να τα συνδυάσεις μαζί, Μιχάλη μου. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας είναι. Να το βγάλουμε το σκεπάσμα εδώ. Θα αρχίσω με τη ζύμη πρώτα, γιατί... Τα υλικά για τη ζύμη λοιπόν. Τα υλικά για τη ζύμη είναι 2 φλιντζάνια αλεύρι χωριάτικο. Είναι 300 γραμμάρια. Το σκληρό, το ζυμωτό. Το ελαφρά κυτρινοπόνο, Ναι. όπως λέμε. Επίσης θέλω μία μπρέζα αλάτι. Θέλω σπορέλαιο, είναι 30 ml, μισό φλιντζανάκι του καφέ. Θέλω το χλιαρό νερό, είναι περίπου 250 ml χλιαρό νερό. Δεν θα το πάρει όλο, αλλά θα το βάζουμε λίγο. Και θα ζυμώνουμε. Και θα ζυμώνουμε. Στο τέλος που θα τα τηγανίσουμε θέλουμε τη ζάχαρη άχνη. Έχω εδώ 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Και έξτρα θέλω ακόμα 50 ml σπορέλαιο. Θα το δείτε στη συνέχεια πώς θα το χρησιμοποιήσω. Αυτά, Μιχάλη μου, είναι για την ζύμη. Για το τηγάνισμα. Για το τηγάνισμα θέλουμε ακόμη 1 λίτρο σπορέλαιο. Μπορεί και λίγο παραπάνω, διότι τα σάμιში είναι βαρετά και πρέπει να έχει λάδι και ζεστό λάδι για να τα σηκώσει προς τα πάνω, επειδή έχουν γέμιση. Τώρα, Μιχάλη μου, είναι για την γέμιση. Η γέμιση μας είναι χαλβάς. Για το χαλβά είναι το σιμιδάλι, είναι το κανονικό, δεν είναι το ψηλό το σιμιδάλι. 1 φλιντζάνι, 170 γραμμάρια. 1 φλιντζάνι ζάχαρη, 230 γραμμάρια. Θέλω 5 φλιντζάνια νερό, είναι 1250 γραμμάρια. Ml, εντάξει. Ml Και γραμμάρια είναι το ίδιο για το νερό. Εντάξει, 2 φακελάκια μαστίχα, είναι 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, δηλαδή 10 γραμμάρια. 10 γραμμάρια μαστίχα για άρωμα. Ναι. Τελευταίως χρησιμοποιούν τα φακελάκια, Μιχάλη, είναι και περισσότερο το άρωμα. Διατηρείται καλύτερα το άρωμα. Ναι. Έχω και μισό φλιτζανάκι του καφέ ανθό νερό, είναι περίπου 30 ml. Επίσης θα χρειαστούμε καμιά 15 μικρά σακουλάκια, θα δείτε πώς θα τα χρησιμοποιήσω, και το τυλάρον αυτών των τετράγωνων που είναι 16x16, μπορεί και πιο μικρό να χρησιμοποιήσετε, εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό που θα κόβουμε τα φύλλα. Η πιατελίτσα. Η πιατέλα τούτη θα βάλουμε μέσα τον χαλβά μας που θα το ψήσουμε. Είναι διαστάσεων 22 επί 30 και το βάθος της 3 πόντους. Πόντι. Θα φτιάξεις περισσότερο χαλβά. Ναι. Μαζί με τα σάμιში μπορούμε να φτιάξουμε ακόμα ένα γλυκό.
Αφού να χρησιμοποιήσω ένα ποτήρι, Μιχάλη μου, σιμιδάλι, να βάλω μισό, να αξίζει τον κόπο. Να ψήσω για μισό φλιντζάνι, επομένως θα βάλω σωστό φλιντζάνι σιμιδάλι, ώστε να κάνω κρέμα που θα χρησιμοποιήσω για τα σάμιში μου, αλλά να μου μείνει και ένα κομμάτι να το κεράσω έτσι σε μικρά κομματάκια, το κόβεις σε κύβους και μπορεί να βάλεις χαρουπόμηλο, να βάλεις κανέλα, να βάλεις κούνες και ό,τι άλλο θέλεις. Μπορείς να βάλεις χαλεπιάνο και ό,τι άλλο θέλεις. Ωραία. Τι θα φτιάξουμε πρώτα? Πρώτα απ' όλα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω τη ζύμη, γιατί θα την αφήσω για κανέναν 20 λεπτό να ξεκουραστεί. Μέχρι να κάνω το χαλβά θα ξεκουραστεί και η ζύμη. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε με τη ζύμη. Να βάλω μια μπρέζα αλάτι. Είναι όσο πιάνουν τα 3 μας δάχτυλα η μια πρέζα. Μέσα στο αλεύρι. Μέσα στο αλεύρι, ανακατεύω το. Εβάλαμε το αλάτι, θα βάλω και το σπορέλαιο, να το ριζιάσω λίγο. Τα 30 ml. Τα 30 ml. Έμπαινει πολύ, διότι θα βάλουμε και μετά λαδί. Και τώρα προσθέτεις χλιαρό νεράκι. Λίγο, πάντα το λέω, μην το ρίξετε όλο, λίγο. Βοηθητικά του τα δοχεία. Ογκομετρικά δοχεία, ναι. Ευκολύνουν με πάρα πολλά. Είναι καλό να τα έχετε στο σπίτι σας. Δεν θα πάρει όλο το νερό. Μα το είπα από την αρχή, Μιχάλη μου, δεν θα το πάρει όλο. Αλλά εγώ έβαλα ένα φλιντζάνι να έχω δίπλα μου. Να είσαι σίγουρη ότι θα κάνεις τη δουλειά σου. Ακριβώς. Να μην τρέχεις να βράσεις μια κουταλιά νερό. Να ζυμωθεί καλά, φίλες μου. Είναι μικρή ποσότητα. Μικρή, θα κάνω πολύ. Μπορεί να κάνουμε και τη διπλάσια δόση, αλλά θα κάνουμε λίγα, να μην τρώμε πολλά και τούτα να γίνει μια πιατέλα. Επειδή είναι λεπτά φύλλα που αρνείς. Πολλά λεπτό φύλλο. Βλέπεις, Μιχάλη μου, δεν το πήρε όλο. Ούτε 150 ml νερό δεν χρησιμοποιήσεις. Περίπου 150 ml. Ναι. Πάντα ζυμώνουμε τα φίλες μου και έτσι και να το διπλώσουμε. Τώρα, Μιχάλη, είναι έτοιμο. Ναι, το βάλεις στο σακουλάκι και να το αφήσεις ξεκουραστεί. Και θα το αφήσω να ξεκουραστεί και να συνεχίσουμε με το χαλβά. Έχουμε το ούτο όμως, είμαστε μια χαρά. Κλείσαμε το λαμί, είμαστε μια χαρά. Ωραία, πάμε τώρα να φτιάξουμε το χαλβά. Μιχάλη μου, το ανθό νερό θα το βάλω μέσα στην πιατέλα για να πάρει άρωμα που θα ρίξω το χαλβά μου μέσα. Αλλά θα το αφήσω αυτό όλο μέσα. Πόν να είναι έτοιμο στο τέλος ο χαλβάς, θα το ρίξω μέσα. Μάλιστα. Παναγία. Σκομυρίζει, Ναι. Έλα. Θα φτιάξουμε το χαλβά. Ναι. Θα ρίξεις στην κατσαρόλα τα 1250 ml νερό. 5 φλιντζάνια. Τα 5 φλιντζάνια. Ανάψεις τη φωτιά. Προσθέτεις τώρα. Και το ένα φλιντζάνι ζάχαρη. Πρωτού βράσει το νερό. Πρωτού βράσει μαζί και θα τα αφήσουμε να κοχλάσει, να λιώσει. Να πει χλού. Ναι. Όταν δούμε φυσαλίδες θα προσθέσεις το σιμιδάλι. Σιμιγδάλι. Το κανονικό, δεν χρειάζεται το λεπτό. Βράζει το νερό μας με το ζάχαρη. Μα πόσα πυροτεχνήματα. Πλησιάζουμε να βάλουμε το σιμιγδάλι. Ναι, Μιχάλη. Δεν κόχλασε Λίζα, νομίζω είναι ώρα να προσθέσουμε το σιμιγδάλι. Λίγο για να κατέβεις. Χαμηλώνουμε και λίγο τη φωτιά και βάλουμε το λίγο. Έτσι δεν έχεις κίνδυνο να σου κάνεις βόλους, α. Και σβόλους και αφρίζει κιόλας. Μην το αφήσεις, αφρίζει. Είναι τα σάμις. Τα περιβόητα σάμις. Ναι. Οπότε τώρα περίπου. Να ψηθεί. Πόση ώρα παίρνει περίπου? Να πήξει, Μιχάλη μου. Να βγάλει. Να ανοίξει το σιμιγδάλι. Να ανοίξει, να ψηθεί καλά το σιμιγδάλι. Να γίνει κρέμα. Και θα το περιμένουμε. Ναι, να ψηθεί, να ανοίξει. Έτσι παίρνει πολύ ώρα, αλλά θέλει την ώρα του. Να γίνει κρέμα. Και μόλις το σβήσουμε, να βάλουμε τη μαστίχα μας και το ανθό νερό μας. Θα τον αφήσουμε να κρυώσει. Επειδή τώρα είναι κρύο, δεν θα το βάλω εγώ σε σχετικό κρύο. Είναι γύρω στους 15 βαθμούς Κελσίου. Βλέπεις, Μιχάλη μου, που αφρίζει. Ναι.
Ακριβώς. Χαμήλωσε κι άλλο τη φωτιά Χαμηλώσε τώρα. η φωτιά να μην μας ξεχυλήσει. Αν είναι και πιο πολύ ποσότητα, να σου ξεχυλήσει. Έφυγες δηλαδή από πάνω του Όχι, τούτες οι δουλειές πρέπει να είσαι από πάνω τους. και θέλει συνεχές ανακάτεμα. Ναι, να διαλυθεί καλά το σιλιμιδάλι μέσα. Αν δεν το ανακατεύουμε, ο κίνδυνος να φρύσει είναι πιο μεγάλος. Σίγουρα. Τι είναι. Να το φέρω στο μικρό μηχάνη μου. Α, μετάφερες λοιπόν την κατσαρόλα στο μικρό μάτι, Ναι, άρχισε και κάνει, διότι είμαστε προς το τέλος φαίνεται. ναι, άρχισε και ανήθωρης κάνει τα, Α, κάνεις και φυσαλίδες, ναι, αλλά θέλει η ακόμα. κρέμα σου. Είναι μόλις αρχίσει και κάνει τους τις φυσαλίδες είναι έτοιμη. Να την ανακατέψουμε καλά, να ανοίξει καλά. Το σιμιτάλι θέλει να ανακατωθεί καλά. 3 λεπτά έπειρε από την ώρα που το βάλαμε. 3, αλλά πρέπει και δάμε τώρα να το δουλέψουμε με χαμηλή, Πολύ χαμηλή φωτιά. ναι, να μην τεινάζεται πάνω μας. Είναι ωραία τούτη κουτάλα που έχει και με τη μυτούλα. Βλέπεις τι, τη ξύλινη κουτάλα. Ναι. Που έχει και τσιμητή, Ναι. τσιπιάνει στις γωνιές. Και πώς θα καταλάβουν οι φίλες και οι φίλοι πόση ώρα τώρα είναι να το ανακατεύουν. Να αρχίσει να κάνει και γραμμούλες. Α, να πήξει αρκετά, να αφήνει γραμμές στο κουτάλι. Ναι, ακόμα. Θέλει. Μα μου είπες να αφήνει γραμμές, κατάλαβα. Εγώ καμιά φορά σβήνω τον τζολάς και ξαναφταίνω. Σβήνεις τελείως τη φλόγα και διάς του χρόνου να Να ανοίξει κι άλλο. Ναι, γίνεται ωραίος πολλά. Να ανοίξει ακόμα λίγο και ύστερα Ξαναανάβεις τη ανάβω. φωτιά. Μα κουραστεί, δεν κάνουμε λίγα σπίρωσες. Θα το θωρείς πέφτει παχύτσο, λέει Μιχάλη. Ναι, ναι, Βλέπεις το, μάλιστα. πέφτει πιο παχύς, Ναι, Το τελευταίο ναι, δεν ναι, πέφτει ναι, κιόλας. πολλά στο κουτάλι. Πολλά, Ο τελευταίος, Με πολύ χαμηλή φωτιά. Βλέπεις τις γραμμές. Ναι. Βλέπεις τις γραμμές. Έτσι. Αλλά πέφτει και σε μεγάλα κομμάτια. Τις γραμμούλες. Βλέπεις τα. Πρέπει να ανοίξει έτσι. Να μην βιαστούν. Να ψηθεί ωραία. Πέρασαν ακόμα 3 λεπτά. Μα τούτο το ανακάτεμα. Πρέπει να ψηθεί, Μιχάλη, το σιμιτάλι. Βλέπεις. Τις γραμμές, δεν είναι μπόλικες. Έτσι. Ναι. Βλέπεις. Μόλις το δουν και κάνει φουσκάλες, δεν πρέπει να τον σβήσουν. Πρέπει να τον ανακατέψουν. Με χαμηλή φωτιά, πολύ χαμηλή φωτιά, Η αναλογία είναι σωστή. Απλώς θέλει μέχρι να πήξει όπως το δείχνουμε. έτσι. Να αφήνει αυλακές στο κουτάλι. Να φαίνεται το κάτω της Να- κατσαρόλας. ναι, ναι. Έτσι. Σημαίνει ότι είναι εντάξει. Άμα κάνεις τη Μπορείς γραμμή να και δεις φαίνεται- τον πάτον της κατσαρόλας. Ακριβώς. Να προσέχουν να μην τους κολλήσει μόνο. Είναι έτοιμος. Τι θα κάνεις τώρα. Σβήνουμε τον. Θα τον Το σβήσω. έσβησες τελείως και θα βάλεις τώρα Να μπει τις 2 μαστίχες, μαστίχες μέσα. Να 5 βάλει γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Ναι. Πάει το πρώτο φακελάκι, Όχ, βάλεις μύρισε. και το άλλο. Ναι. Έβαλες Έσβησε και το κούτες. δεύτερο φακελάκι μαστίχα. Το Τι αρθρό αφήγαμε νερό που πίσω. περίσσεψε μες στην πιατέλα, πότε θα το φέρεις. Τώρα έρχεται και εκείνο. Οπότε τώρα Να ρίξω ένα νερό, φίλες μου. Αρωμάτισα και την πιατέλα μου. ναι, Οχ. Το κατέβω με σβηστή τη φωτιά για να μείνουν τα αρώματα. και τώρα θα πάει ο χαλβάς στην πιατέλα. Στην πιατέλα. Πάει ο χαλβάς λοιπόν στην πιατέλα μας Μυρωδάτος και αφράτος. και επειδή δεν είναι καλοκαίρι, δεν είναι πολύ ζέστη, θα τον αφήσεις έξω Ναι, εγώ θα όλο τον το βάλω. βράδυ, Θα- σκεπασμένο. Ναι, θα τον χρησιμοποιήσω αύριο το πρωί. Έτσι έχει Μιχάλη μου γάλα γιάφκα μέσα από να χαλάσει. Ναι, εντάξει. Θα τον αφήσω εδώ, να κρυώσει. Και θα συνεχίσουμε αύριο. Ναι, αν είναι καλοκαίρι όμως θα το βάλουμε στο ψυγείο. Α, θα το σκεπάσουμε πλαστική μεμβράνη για να μην κρυώσει κάνει πρώτα. Α, Πρώτα. όταν κρυώσει. Όταν κρυώσει θα του βάλουμε μια πλαστική μεμβράνη και θα το βάλουμε στο ψυγείο για να μην κάνει κρούστα. Τώρα πάμε για τη ζύμη, Μιχαλή. Τι θα, να συνεχίσουμε. Ναι, πρέπει να κάνουμε και τη ζύμη και να τη βάλουμε μέσα στο ψυγείο. Αφού είναι τούτο μπορεί να μείνει. Α, Τούτο μπορεί να μείνει 14 α, για τη ζύμη, η απέτηση για τη ζύμη. Ναι, μάνα μου, τούτος δεν μας κόφτει.
η ζύμη μας όλη είναι 430 περίπου γραμμάρια. Ναι. Βγάλουμε το Βγάλε στο τούτο. μεγάλο. Το κομμάτι είναι 43. Άρα θα κάνουμε 10 τέτοια κομμάτια των 43 γραμμαρίων. 10 επί 43 είναι το 430. Άτε. Κόψε και το Ακριβώς. υπόλοιπο. Να το ζυγίζουμε. Ναι, να το ζυγίζουμε. Γιατί να μην το ζυγίζουμε, για να είναι ομοιόμορφα όλα. Άρα θα κόβουμε όλα, τα ζυγίζουμε να είναι μάλιστα 42-43 γραμμάρια. Πολύ ωραίο, 43. Άφηκες του για Δείγμα. δείγμα, εντάξει. Άτε. Ωραία. Για σε έμαθα η τέχνη. Ένα γραμμάριο πάνω, ένα γραμμάριο κάτω. Είδες πως έγιναν οι 10 μπαλίτσες. Α, έλα. Φύγε τη ζυγαριά, μάνα μου. Φεύγει η ζυγαριά Πόσα μας. μέρη πέσει. Χρειαστείς 10 σακουλάκια τώρα. Ναι. Έχουμε τα έτοιμα, δάμε. Πρέπει να είναι έτοιμα. Έτσι την ώρα να μην είσαι λαθιασμένη, πώς θα τα ανοίξεις, βρέμα. Να δυσκολευτείς λαδιασμένη Βέβαια. να τα ανοίξεις. Ωραία. Τα έχουμε έτοιμα. Εντάξει, οκ. Ανίωτα. Πιτούλες. Ναι, λαθιάζω το. Παντού. Πια λάδι. Γλιστρά επειδή είναι το λάδι. Να γίνει έτσι Ναι. παλίτσα. Περίμενε να δεις. Μπλουμ. Α, και ξανά μπλουμ. Ναι. Και σακουλάκι. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Κλείουμε το. Έτσι με το λάδι. Να γίνει μπαλίτσα. Μπλουμ. Να λαθιαστεί καλά όμως, Λαθιαστεί καλά. Το καθένα σε ένα σακουλάκι. Να τα κλείσουμε. Και τώρα τούτα όλα τα Να το σακουλάκια κλείσουμε τα σακουλάκια, Μιχάλη μου. και θα τα αφήσουμε εκτός ψυγείου. Όχι, να μπούμε στο ψυγείο του και να το Και βγάλουμε. τούτα που πρέπει να μείνουν 14 Ναι, ώρες. ναι, βέβαια. Η απέτηση δεν είναι του χαλβά. Η απέτηση είναι να μείνουν τα ζυμαράκια τούτα 14 ώρες Στο ψυγείο. μέσα στο ψυγείο μαζί με το λαδάκι τους. Θέλουν λάδι, μπολικό. Ωραία. Άτε, κάμε τα Εν όλα. τούτα που λαλείς θέλεις υπομονή. Ναι, πράγματι. Πράγματι. Τούτα που θέλουν υπομονή, αλλά εν ωραία εμπειρία. Εν ωραία εμπειρία. Άρεσε μου κάτι που ήταν έτσι δύσκολο. Ήταν πρόκληση για σένα. Ήταν πρόκληση, Παναγία μου. Να το κάνω. Αν τα βάλεις ξεχωρά, εν ενώνονται το πρωί που να θέλεις να τα χωρίσεις. Ώστε αν τα βάλαμε όλα σε ένα σακουλάκι, θα είχαμε πρόβλημα. Να ενωθούν και εκτός του αλλού ή να κολυμπούν μέσα στο λάδι έτσι συνέχεια και να νουλα μαζί. Επειδή τούτον αποκτά ελαστικότητα, αλλάζει η υφή του ζυμαριού, ενώνονται ως συνήθως. Εντάξει, εγώ προτιμώ έτσι. Μάλιστα. Έκαμα τα και με να κολυμπούν, αλλά δεν τα βρίσκω τόσο βολικά. Να κολυμπούν και να τα πιάνω από μέσα. Όλα μαζί. Ναι, όλα μαζί μέσα σε μια λεκανίτσα. Έτσι τα ύβρα πιο εύκολα. Ο χαλβάς είναι έτοιμος. Είπαμε να κάνουμε περισσότερο για να έχουμε να κεράσουμε. Ναι, να φάμε και κάποιον έτσι μόνο του. Ωραία. Και τούτα ούλα τώρα τα σακουλάκια θα τα βάλεις μέσα στη Να τα κλείσω από πάνω. κούπα τούτη τα μέτια την κλείσεις. Ναι, και βάλουμε στο ψυγείο. Α, Να έχουν το λαδουίν τους. Να πλύνω τα σέρκα μου για να μπορέσω να κλείσω τα σακουλάκια γιατί είμαι ολολάδι. και θα κλείσεις έτσι καλά. Ναι. Το κάθε ζυμαράκι θα γίνει ένα σάμισι. Ένα σάμισι. Και θα γίνουμε σαμισάριες. Και θα φάμε σάμισι. Στην άλλη ζωή. Όχι, όχι. Θα κάνουμε σάμισι. Έχουμε άλλες δουλειές. Όχι, σου αρέσει και δηλαδή να κάνουμε σάμισι. Όχι, όχι, όχι. Είναι δουλειά σου. Όχι, είναι δουλειά μου τα σάμισι. Γιατί? Εγώ να τρώω κανέναν εντάξει, αλλά όχι να κάνω. Χρειάζεται να μπούμε στο ψυγείο τη ζύμη τούτη και να την χρησιμοποιήσουμε αύριο. Αν είναι κρύο πολλά, Αφήνεις τα εκτός ψυγείου. αφήνεις τα άλλα να τα βάλω. Είναι άνοιξη. Εγώ βάλω τα μες στο ψυγείο. Τελειώσαμε με τα 10 σαμισάκια. Κλείουμε τα. Πάνε στο ψυγείο και να Και συνεχίσουμε καλή μας αύριο. επιτυχία. Συνεχίζουμε φίλοι μου, είναι 11 η ώρα.
Της επόμενης μέρας. Της επόμενης μέρας περάσαν πάνω από 14-15 ώρες, αλλά τούτα μπορούμε να τα αφήσουμε και 24 ώρες στο ψυγείο, απλώς να τα βγάλουμε κανένα μισάωρο προηγουμένως, να πάρουν τη θερμοκρασία δωματίου. Έβγαλα τα κι εγώ, έχω τα έτοιμα και θα σας δείξω πώς θα κάνουμε τα περιβόητα σάμισι. Πάμε. Οι επιφάνειες μας πρέπει να είναι λαδωμένες. Εσπορέλαιο. Κάμνεις καλόν και του ξύλου τώρα. Ναι. Πρέπει να είναι για να κιλά. Του αρέσει πάρα πολύ τώρα του ξύλου. Και εκεί που θα τα βάλουμε πρέπει να είναι λαδωμένα. Θέλει λάδι. Σπορέλαιο. Και Μιχάλη μου ανοίγουμε τα φιλαράκια να δούμε, τα ζυμαράκια να δούμε πόσο ωραία ανοίγονται σε φύλλο. πόσο ωραία ανοίγει. Είναι ολόλαδο. Βλέπεις το λαδάκι του. Το λάδι δεν το πετάμε, χρησιμοποιούμε το εδώ, χρειάζεται. Πρώτα ανοίγω το με τα χέρια μου εγώ, έτσι. Όλα ωραία. Πόσο χαίρεται το σανίδι. Ναι, αρέσει και το. Βέβαια. Έτσι εγώ χαίρομαι που το βλέπω και χαίρεται. Έτσι με το λάδι του αρέσει σίγουρα. Θέλουν λάδι τούτα. Για να ανοίξει το λάδι βοηθά τα. Χτυπούν τα έτσι φίλες μου. Πρέπει να γίνει λεπτούλι. Και με που άνοιξε λίγο. Να το κλείσω με το κοφτιέ. Μπορεί να βάλω και δυο. Να το κάνω λίγο πιο περιποιημένο, ας πούμε. Εκόψαμε τα σε κυβάκια 4x4. Αν είναι πιο μεγάλο το φύλλο και κλείουμε τα έτσι. Βλέπετε πόσο λεπτό είναι το φύλλο. Δοκίμασες και πιο λεπτό φύλλο. Όχι πιο λεπτό. Έμεινε σκουρετσί ωραίες το κλείσιμο. Πατούμε τα έτσι ελαφριά. Δεν είναι με αλεύρι που ανοίγουν τα σάμισι. Είναι με σπορέλαιο. Με αλεύρι είναι μπουρέκια που κάνεις. Οι σαμισάριες Μιχάλη χτυπούν τα έτσι. Ναι. Είναι ελαστικό, ωραίο φύλλο. Αλλά μην ξεχνάτε το λαδάκι. Ανυπομονώ να τηγανιστεί το πρώτο. Εκέρασα προχτές που έκανα. Και να είναι έτσι τραγανόν το φύλλο του, κράτς. Κόφκω το έτσι για να είναι όμορφο το σχήμα του. Εντάξει, έτσι να μια χαρά. κάνουμε ένα γεια Σοφιά. Οι δουλειές μας πρέπει να είναι καλές. Έτσι. Βασικά να χώσουμε την κρέμα. Το χαλβά. Μα είδες είναι τα ωραίος χαλβάς, Μιχάλη μου. Και τούτο έτσι, να είναι ωραία τετραγωνισμένα. Και τώρα τα πάτω. Απαλά, έτσι να τα σπάσουμε. Κάμε σαλόνα και μετά. Κάμε ακόμα ένα, λέει ο Μιχάλης. Άντε Μιχαλάκι μου ακόμα ένα. Πάντα, φίλες μου, Παναγιά μου συγχύζομαι, σπορέλαιο. Επειδή πάντα χρησιμοποιώ ελαιόλαδο. Είμαστε λάτρεις του ελαιολάδου. Πήγε το πλαστικού, είναι έπεσε ένα κομματάκι. Πού έπεσε? Τσάμετζιν. Τούτο που έχει μέσα το σακουλάκι. Έτσι που τα κάνω τα ύβρα πιο εύκολα. Καθένα μόνον του. Καθένα μόνον του, έτσι ξέχωρο. Θέλουμε να κάνουμε πιο μεγάλες μπαλίτσες, Μιχάλη, θα μας έρθουν πιο μεγάλα. Ναι. Αν θα κάνεις πιο μεγάλα σάμισια, να κάνεις πιο μεγάλες μπαλίτσες. Αλλά για το σπίτι, νομίζω είναι το πιο ιδανικό. Το ξύλο μας με λάδι, Παναγία με κόλλησε μου το ελαιόλαδο. Το ξύλο μας, το μαρζάκι μας, ο πλάστης μας με λάδι. Τα χέρια μας όλα. Προσοχή. Και το πατάμε ελαφρά. Πάτα τηγανίσουμε λαλής. Ναι, Μιχάλη. Ναι, έλα να δούμε. Εύκολα το πάνω και είμαστε έτοιμοι. Πάντα φίλες μου, δοκιμάζομαι. Ωραία. Άλλο βάλουμε στο ίσιο, άλλο ανάποδο. Δεν έχει σημασία, Δεν έχει σημασία, ναι. Τα γυρίζεις γρήγορα. Ναι, εντάξει. Να αρκετάζεσουν το λάδι μας. Να αρκετούν πρέπει να είναι. Εντζελία, Μιχάλη, που βάλαμε για πρώτη δοκιμή. Να βάλουμε πιο πολλά. Χαμηλώσεις τη φωτιά, όξη ή όχι? Όχι, αφού είναι τελειωμένο, δεν το θέλουν. Σε λεπτό η ζύμη, δεν το θέλουν πολλά. Έτσι θα κάνεις ένα γυρό από τη μια και από την άλλη. Εντάξει του, αφού μέσα η κρέμα μας είναι έτοιμη.
Πάσουν τα Έξω. και τα σάμισι μας. Και θα τους βάλεις τώρα τη ζάχαρη να χνεί. Δεν μπορεί να βάλεις τη ζαχαρή. Αν είναι πολύ ζεστά, πρέπει όταν κρυώσουν να βάλουμε τη ζάχαρη να χνεί. Το άλλο. Και το άλλο. Χαμηλώς τη φωτιά αμέσως. Πόσο σπορέλαιο βάλαμε μες στο τηγάνι? 1 λίτρο και ακόμα παραπάνω. Θέλει, Μιχάλη, αρκετό. Άρα γύρω στα 5 φριτζάνια, 1250 ml. Ναι, δεν κάνει κακό να σου το λάδι μέσα. Θέλουν για να Ναι, επιπλέουν. Μιχάλη, φέρουμε το ταψίν το... Α, τα βάλω μέσα. μάλιστα. Οκ. Όπου σχιστεί μπορεί με το ελαιόλαδο μας να κλείσει. Κλείει ευκολία από ό,τι είδα. Ναι, ναι, πολλά ευκολία. Κάτσε στο κέντρο, κάνουμε το έτσι, Μιχάλη μου. Κάνουμε και το άλλο έτσι να σταυρώσει απαλά. Μπράβο. Έτσι, ωραία. Να τα δούμε και τούτα να είναι όμορφα. Τραβούμε τα λίγο και κλείνουμε το όμορφα. Έτω. Έτω. Και πατούμε τα. Πάση. Ωραία. Λαδάκι, φίλες μου, απαραίτητο. Και το μαρζάκι, και το ξύλο, και τα Όλα ψέρτα σας. λαδιασμένα. Ούλα. Το μυστικό δηλαδή είναι να υπάρχει αρκετό σπορέλαιο παντού. Χτυπούν τα έτσι. Εσύ παρατηράς. Ναι. Όπου πάμε Πηγαίναμε, πανηγύρι και βλέπεις να κάνουν. Ας θυμούμε η Αγγελική. Η έννοια σου είναι Μιχάλη, να βλέπεις πώς τα κάνουν. Που πηγαίναμε σε πανηγύρια, θυμούμε η Αγγελική, τα ξακουστεί και ο Χαμπής. Δεν ξέρω. Παναγία μου, κοινός ο άνθρωπος, ο Χαμπής, ήμουν έτσι μικρή, παρακολουθούν το, αν είναι ένα φίλο έτσι τεράστιο, Μιχάλη, και κάνουν το έτσι, έτσι, Και μετά κοφκέν το σε κομμάτια. ναι, κόφκαν το έτσι, σαν τόσα, πιο μεγάλα, κάμουν πιο μεγάλα. Αλλά ένα τεράστιο φίλο, αν είναι το, στέκουν έτσι απέναντι και παρακολούθω. Και χτύπαν το έτσι, είναι ένα μεγάλο όπως το τραπεζοβάντιλο και έκαμε τα σάμισι. Ήταν ξακουστή Παγκύπρια, η Αγγελική και ο Χαμπής. Σαμισάριες. Σαμισάριες. Της Λεμεσού. Όχι, στα πανηγύρια. Ναι, αλλά ήταν Λεμεσάνη. Εν ξέρω πόθεν ήταν. Αλλά έβλεπες τους στα πανηγύρια. Ναι, ιδίως στην Τροδίτισσα, έβλεπα τον άνθρωπο, έγραφε πάνω Αγγελική και ο Χαμπής. Πολλοί κόσμος της ηλικίας μου να το θυμάται. Δεν ανοίγουν λίζα από ό,τι βλέπω. Γιατί να ανοίξω. Μια χαρά. Μπόλικη κρέμα από ό,τι είδα. Να έχουν κρέμα. Για το μέγεθός τους έχουν μπόλικη. Καμιά φορά στα πανηγύρια η κρέμα είναι πολλά λίγη. Δεν είναι εύκολο. Εγώ τους λέω να τα κάνουν και να τους αρέσει. Απλά θα πρέπει να φτιάξουν τα ζυμαράκια από την προηγούμενη μέρα ή το προηγούμενο βράδυ. Να μείνουν τουλάχιστον 14-15 ώρες μέχρι 24 ώρες μέσα στο ψυγείο. Και Πριν τα χρησιμοποιήσουν, μισή ώρα να τα βγάλουν έξω. μισή ώρα πριν χρησιμοποιηθούν τα ζυμαράκια να βγουν έξω από το ψυγείο για να πάρουν τη θερμοκρασία δωματίου. Και μετά το πλάσιμο και το τηγάνισμα δεν είναι τόσο δύσκολο. Τα κομματάκια του χαλβά που προσθέτουμε θα είναι τέτοια ώστε να κλείνει το φύλλο και να έχουμε ένα ωραίο σάμισι. Σαμισάριες άλλοι τα κάνουν, άλλοι τα τηγανίζουν. Γιατί ωραία, ούτε ανοίξαν, ούτε πετάξαν. Όχι, θα τα απολαύσουμε. Πάντως που μητσά ήθελα Τα δύσκολα σε προκαλούν. πολλά. Οι επαγγελματίες δεν λένε τα μυστικά τους. Όχι. Πρέπει να παιδευτείς μόνος σου, να πειραματιστείς, να παρακολουθήσεις, να κλέψεις τέχνη που λέμε. Λαδωμένο τούτο, να Ναι, μην ασχολήσουν ναι, σήμερα, ναι. προσέχουμε πολλά. Διότι επαθάτη. Και γι' αυτό που Όλα λαδιασμένα. λαθιασμένα επαθάτα, δεν τα λαδώνεις καλά. Κολλούν Να εύκολα. σου κολλούν, να μείνουν πάνω στο δίσκο. Φίλες με πειραματίστηκα πολλά και εγώ θέλω να σας τα πω. Μιχάλη, βλέπεις το πόσο λεπτό είναι, Κόψε μου και τα κομματάκια όμορφα ο Μιχάλης. Ο καθένας με την ειδικότητα του. Το μυστικό ήταν που έπιασες ξέβαθον, Ναι, έπρεπε να το πω, Δοχείο. εξήχασα, ναι. ώστε να μένει ψηλή η κύβη του χαλβά. Βέβαια. Δοκίμασα κι άλλα πυρέξ, αλλά... Είναι 2 εκατοστά ύψος ο χαλβάς. 2 2. Το δοχείο είναι 3, ο χαλβάς σου είναι 2. Ναι. Και αυτό το μικρούλι Όχι να πούμε είναι. από τα κομματάκια που μας έχουν μείνει. Ωραία. Άντε, Μιχάλη μου, Πάμε πάμε. για τηγάνισμα.
Άντε, γιορνούμε σάμιση σήμερα. Μάλιστα. Σβήσει τη φωτιά, Μιχάλη μου. Ωραία. Άντε, και καλοφάγωτα. Άτε, περιμένω. Δείσε τη φωτιά εσύ γιατί εγώ δεν μπορώ. Δηλαδή. Εντάξει. Στο λάδι και αν Έβγισαμε τη φωτιά. πρέπει να μείνουν, Μιχάλη. Ωραία. Έχουν κρυώσει. Ελαφρώς. Ελαφρώς. Και τους ρίχνεις ζαχαρινάχνη. Έναν. Έναν, μπόλικη. Αυτά λοιπόν είναι τα υπέροχα μας σάμισι. Από την Ελίζα. Βέβαια. Πού είναι η σάμιση, Άρενα, ακόμα. Ναι, αλλά με τα πειράματά της τα έχει βελτιώσει και τα έχει εξελίξει σε εξαιρετικά σάμισι. Φτιάξτε τα κι εσείς φίλοι και φίλες, δεν θα μετανιώσετε. Ναι, ωραία. Και μέση. Είναι ωραίος χαλβάς, Ναι. Έλα. Φίλες μου, το χαλβά. Σκέτο με κανέλα. Αυτό θα το φάεις εσύ. Σου άρεσε Σκέτο πολύ με η κανέλα. κανέλα. Άλλη επιλογή. Πολύ ωραία. Αυτό πώς θα το φτιάξουμε. Χαρουπόμελο. Λίγο. Να μην τρέξει έξω. Α, μπράβο. Έτσι. Χαρουπόμελο, φίλες μου, με καβουρδισμένο Σουσέμι. σουσάμι. Καβουρδισμένο σουσάμι. Τούτον είναι για μένα. Πέτε μου. Τούτον είναι για μένα. Μου, αν μένει ένα πιθανό. Πάμε. Τρίτον κομμάτι, άλλη είναι επιλογή. Είναι χαλεπιανό. Ναι, Φιστίκι είναι γίνει σαλεσμένο. ακριβώς. Και τούτο θα κάνουμε με φιστίκι νεγίνης. Και αυτό είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Αλλά τούτο με το να καβουρδίσετε σουσάμι. Θα φάω έναν τώρα. Ναι, δείχνω πως καβουρδίζω το σουσάμι που κάνω παστελάκι. Και να έχουν πάντα στο ψυγείο τους, εγώ φίλες μου πάντα έχω, δέστε τα σακουλάκια μου. Πάντα έχω, Τώρα σκέφτομαι αν πρέπει να τα κάνουμε 2 βίντεο. φίλες μου, για τις νηστείες και άλαδος, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο χαλβάς αυτός. Ωφέλιμος. Υπέροχο φίλοι και φίλες, φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα, σερβίρετε τα στους φίλους σας και στα αγαπημένα σας πρόσωπα και να είστε όλοι καλά, καλά να περνάτε, Να μην ξεχάσουν ένα καλό υλικό. Πάσχα να φτάσουμε, χωρίς περιορισμούς, να είστε όλοι καλά, θερμές ευχές σε όλους σας. Η γλύκα του όσο πρέπει, το άρωμα του εξαιρετικό, το φύλλο του απίθανο. Ας τα φτιάξουν οι φίλες μου όπως τα φτιάχνω και εγώ και περιμένω σχόλια. Με τις αναλογίες που διώ, με τις συμβουλές που διώ, θα τους έρθουν τέλεια. Πάει πολύ το χαρακόμενο. Ναι. Μαζί με το σουσάμι, το χαλβά. Ακριβώς. Και ιδίως στις νηστείες που θέλουμε να τρώμε κάτι που να μας κρατά. Το σουσάμι, Μιχάλη, που πάνω. Είναι 2 υπέροχα εδέσματα. Τώρα θέλω να φάω άλλωνα, αλλά Έχουμε και μπάμιες στο φούρνο σκέφτομαι και ότι έχουμε και φαΐ έχουμε μπάμιες. και τρώω αμέσως μετά. Εν πειράζει να έρθουν και κάτι φίλοι μας να τους κεράσουμε. Συγκρατήθου και να φάει και μετά. Ωραία, να φάω άλλο ένα κομμάτι χαλβάνικος. Είσαι λέμαργος, ρε. Άλλο ένα κομματάκι χαλβάνικος. Είσαι λέμαργος. Με το χαλεπιανό. Φιστίκι να γίνεις. Υγεία σας φίλοι και φίλες. Μέσα σε εκείνον το πυρέξι είναι ότι πρέπει νομίζω. Το Το ύψος. ύψος. Θα δω. Πράγματι κάνω για άσα μισά ρένα. Μιχάλη, ως την τελευταία μπουκιά είναι και γεμάτο μέσα κρέμα. Βέβαια. Άντε Μιχάλη μου είναι χορταστικό, απίθανο. Ούτε πολύ γλυκιά. Είναι υπέροχα. Είναι τα καλύτερα σάμισι. Και αύριο να τα φάεις και μεθαύριο να τα φάεις, είναι ωραία να τα κάνω. Έστω και μια φορά να έχουν την εμπειρία. Και αν τα κάνεις μια φορά θα τα ξανακάνεις. Και έτσι όπως λέω τη συνταγή Μιχάλη, Βέβαια. έφερουν δεύτερη Εμείς νότη. λέμε όλα τα μυστικά, όλες τις λεπτομέρειες, ώστε όποιος προσέξει μαζί με καλά υλικά να έχει σίγουρη την επιτυχία. Αυτά λοιπόν φίλοι και φίλες, είναι τα υπέροχα σάμισι μαζί με τον επιπλέον χαλβά που περίσσεψε
τον οποίο μπορείτε να απολαύσετε με διάφορες γεύσεις, όπως έχει προσθέσει η Ελίζα. Τα σάμισι μας υπέροχα, εξαιρετικά. Φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους σας. Να είστε όλοι καλά.